2 Περιφερειακό Συνδυασμό Αγωνιστική Συνεργασία με υποψήφιο Περιφερειάρχη τον κύριο Θανάση Πετράκο έδωσαν συνέντευξη τύπου αναλύοντας τους στόχους και τις θέσεις του συνδυασμού. Ο Συνδυασμός Αγωνιστικής Συνεργασίας Πελοποννήσου, με επικεφαλή στο Θανάση Πετράκο, στηρίζεται από τις δυνάμεις της ριζοσπαστικής ανανοητικής αριστεράς και εκφράζει τη συνέχεια της νομαρχιακής παράταξης Αργολίδα Κοινωνία των Πολιτών και άλλων συγγενών νομαρχιακών παρατάξεων. Οι νομαρχιακές αυτές παρατάξεις έχουν δείξει σημαντική παρουσία στα κοινά των νομών τους και κινηματική δράση εδώ και χρόνια πάνω στα προβλήματα των αγροτών, των εργατών, των μικρομεσαίων και της νεολαίας της Πελοποννήσου. Αυτές οι εκλογές στις 7 Νοεμβρίου διεξάγονται σε ένα εντελώς διαφορετικό πλαίσιο από κάθε άλλη εκλογική μάχη. Καταρχήν, η εφαρμογή του Καλλικράτη δημιουργεί νέες συνθήκες στην τοπική αυτοδιοίκηση. Παρότι εισάγει το θεσμό του αιρετού Περιφερειάρχη, πρώτον, δεν καθιερώνει το εκλογικό σύστημα της απλής αναλογικής. Δεύτερον, δεν ισχυροποιεί την αυτοδιοίκηση, επειδή δεν υπάρχει δέσμευση για τη μεταφορά των απαραίτητων οικονομικών πόρων, ώστε να μπορέσουν να καλυφθούν όχι μόνο οι τωρινές υπηρεσίες, αλλά και οι αυξημένες αρμοδιότητες που φορτώνει σε αυτούς, σε Δήμους και Περιφέρεια, στον τομέα της υγείας, της παιδείας και της πρόνοιας. Τρίτον, απομακρύνει τους πολίτες από τη λήψη αποφάσεων. Η αντίθεσή μας λοιπόν προς το Καλλικράτη είναι συνολική, γιατί είναι ξεκάθαρο πως η κυβέρνηση στοχεύει στην ισχυροποίηση του δικοματισμού, τη μείωση των πόρων προς την αυτοδιοίκηση και ο τρόπος με τον οποίο γίνεται θα οδηγήσει σε πλήρη απορρίθμιση της δημόσιας διοίκησης και συνεπώς θα χειροτερεύσει η εξυπηρέτηση των πελατών. Ακόμη, θεωρούμε πως ο Καλλικράτης μέσα στο πλαίσιο της δημοσιονομικής κρίσης, ψάχνοντας απεγνωσμένα πόρους για να σταθεί η τοπική αυτοδιοίκηση, θα φέρει αύξηση των δημοτικών φόρων, ιδιωτικοποίηση των δημόσιων υπηρεσίων και παροχών, αλλά και απολύσεις των εργαζομένων. Χαρακτηριστικά λέμε μόνο ότι στο τέλος του 2010 καταργούνται όλες οι συμβάσεις στην τοπική αυτοδιοίκηση, αφού προηγουμένως έχουν απολυθεί οι εργαζόμενοι στα state. Όμως το βασικό στίγμα των εκλογών αυτών είναι ότι διεξάγονται μέσα στο καθεστώς του Μνημονίου. Δεν μπορούμε λοιπόν να αποσυνδέσουμε τις προτάσεις μας για τοπική αυτοδιοίκηση όταν γύρω μας κοινωνικά και εργασιακά κεκτημένα χρόνια καταργούνται. Όταν νέοι άνθρωποι έχουν σαν μόνη επιλογή την ανεργία, όταν οι αγρότες απειλούνται από το μνημόνιο και από την κυβέρνηση, δυστυχώς με τη σύμφωνη γνώμη της κυβέρνησης, για περικοπή των επιδοτήσεων για ένα έλλειμμα για το οποίο δεν ευθύνονται οι ίδιοι, όταν πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις ξυπνούν κάθε μέρα με την πιθανότητα του λουκέτου, όταν όλοι μας βλέπουμε τη ζωή μας γύρω μας να γίνεται όλο και χειρότερη. Η Αγωνιστική Συνεργασία Πελοποννήσου θα είναι ενεργός συμπαραστάτης σε όλους τους αγώνες των απλών ανθρώπων της Πελοποννήσου. Θα είναι δίπλα της για να ανατραπούν αυτές τις πολιτικές που οδηγούν την οικονομία σε βαθιά ύφεση και την κοινωνία σε διάλυση. Στηρίζοντας την κίνηση Αγωνιστική Συνεργασία Πελοποννήσου, θα δώσουμε όλοι μια σκληρή απάντηση σε αυτούς που ζητούν από εμάς ψήφο συνενοχής για να έρθει νέα λέλαπα μέτρων μετά τις εκλογές. Και επειδή είμαι και εγώ νέος άνθρωπος, θα ήθελα να απευθυνθώ στην νεολαία της περιοχής, της οποίας οι ορίζοντες σκοτεινιάζουν και το μέλλον αυτό που μας ετοιμάζουν δυστυχώς προβλέπεται δυσίωνο, ότι καλούμαστε να εκφράσουμε μια κραυγή διαμαρτυρίας σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία μέσα από την ψήφο μας. Σε αυτές τις εκλογές, εμείς από την πλευρά της Αγωνιστικής Συνεργασίας καλούμε τους πολίτες της Πελοποννήσου να δώσουν ένα ισχυρό ράπισμα στις πολιτικές του Μνημονίου, της Τρόικας και της κυβέρνησης, αλλά και σε όλους αυτούς που έχουν ασκήσει την τοπική εξουσία στην περιοχή μας. Καθώς αυτή παρουσιάζει διαρκώς μεγαλύτερα αναπτυξιακά ελλείμματα, ενδοπεριφερειακές ανισότητες, η ανεργία γίνεται μεγάλο πρόβλημα και η φτώχεια αυξάνει. Τι μπορούν να πούν οι κύριοι Δράκος και Τατούλης που έχουν διαχειριστεί χρόνια τώρα την εξουσία και σε τοπικό και σε κυβερνητικό επίπεδο? Τι έκανε αυτή τα τόσα χρόνια διακυβέρνησης? Σύγχρονο σιδηροδρομικό δίκτυο δεν υπάρχει, ενώ η κυβέρνηση ετοιμάζεται να καταργήσει εντελώς το σιδηρόδρομο. Οι βασικοί οδικοί άξονες δεν είναι ασφαλείς. Το εθνικό οδικό δίκτυο δεν έχει ακόμα ολοκληρωθεί και λόγω της ιδιωτικοποίησής του μέσω των διοδίων γίνεται ο ένα και πιο ακριβό. Δεν υπάρχει σχέδιο και πολιτικές για μια βιώσιμη ανάπτυξη. Το ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων αποτελεί περιβαλλοντική βόμβα για την περιφέρεια, αφού εξακολουθούν να λειτουργούν δεκάδες ανεξάρτητες χωματερές και προωθείται η λύση των δεματοποιητών, η οποία οδηγεί στη δημιουργία μονάδων καύσης. Είναι ανύπαρκτη η ορθή διαχείριση των υδάτινων πόρων, μεγάλες ελλείψεις στην ποιοτική ίδρυυση αλλά και την άρδευση. Η αγροτική οικονομία βρίσκεται σε κατάρρευση, οι αγρότες σε απόγνωση και οι αγροτικές περιοχές σε πορεία εγκατάλειψης. Η τουριστική ανάπτυξη είναι μονόπλευρη και στερευλή. Πολλά πολιτιστικά μνημεία είναι έτοιμα να καταρρεύσουν. Εμείς από την πλευριά μας θα αγωνιστούμε για την οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη της περιφέρειας με σεβασμό στον άνθρωπο και το περιβάλλον, για την υπεράσπιση των δημόσιων κοινωνικών αγαθών ενάντια στην ιδιωτικοποίηση και στα ΣΔΙΤ, ώστε να υπηρετούνται οι ανάγκες του λαού, για ένα νέο σύγχρονο δημόσιο σιδηροδρομικό δίκτυο, για ένα σύγχρονο δημόσιο περιφερειακό και νομαρχικό οδικό δίκτυο, για ορθή περιβαλλοντική διαχείριση των απορριμμάτων, των υγρών αποβλήτων αλλά και των υδάτινων πόρων, για το χωροταξικό συνδυασμό στο επίπεδο περιφέρειας και καθορισμό των χρήσεων γης, για ένα ολοκληρωμένο ενεργειακό σχεδιασμό και ορθολογική ανάπτυξη των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας,
Διεκδικούμε δε ο αγωγός φυσικού αερίου να φτάσει μέχρι την Καλαμάτα και τη Σπάρτη. Για την κατάργηση των διοδίων. Καλούμε όλους τους πολίτες να δημιουργήσουν ένα κίνημα άργησης πληρωμής όπου αυτό είναι δυνατό. Για την υπεράσπιση του δικαιώματος στην εργασία, τα εργασιακά δικαιώματα, των εισόδημα των αγροτών και την επιβίωση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων της περιφέρειας. Για τη συγκρότηση περιφερειακής πολιτικής κλαδικών πολιτικών για τα βασικά αγροτικά προϊόντα της Πελοποννήσου, λάδι, ελιές, κρασίες, πετροειδή, σίκα, σταφίδα κλπ. Για την αποτροπή της κατάρρευσης της κοινωνικής συνοχής, αναπτύσσοντας δομές στήριξης για όσους πλήττονται από την κρίση, ειδικά τις δύσκολες μέρες που ζούμε. Τέλος, καλούμε όλους τους πολίτες της περιφέρειας να δώσουν ένα ισχυρό μήνυμα, στέλνοντας ισχυρή την παράταξή μας στο Περιφερειακό Συμβούλιο, δεδομένου ότι εμείς βασίζουμε τη δράση μας στη βιώσιμη ανάπτυξη, τη διαφάνεια, τη λαϊκή συμμετοχή και την αγωνιστική ενωτική δράση. Ναι, να σας παρουσιάσουμε ένα πρώτο πυρήνα των υποψηφίων για τον νομό Αργολίδας. Όπως είπαμε και πριν, ο υποψήφιος περιφερειάρχης μας είναι ο κύριος Αθανάσης Πετράκος. Υποψήφιος αντιπεριάρχης Αργολίδος είναι ο κύριος Γιώργος Αντωνόπουλος, οδοντίατρος από το Δήμο Μυκηνών και επικεφαλής της κίνησης Αργολίδα Κοινωνία Πολιτών. Και η μέχρι στιγμής υποψήφιοι περιφερειακοί σύμβουλοι είναι ο κύριος Γλυκοφίδης Πέτρος, φαρμακοποιός από το Δήμο Νέας Κίου, η κυρία Καρασταμάτη Μαρία, βιοκαλλιεργήτρια και παραγωγός παραδοσιακών προϊόντων από το Δήμο Επιδαύρου, ο κύριος Γρατσέας Κώστας, φυσικός από το Δήμο Άργους, ο κύριος Μαραγκός Γιάννης, ελαιοχρωματιστής από το Δήμο Άργους, ο κύριος Μαρινάκος Τέλιος, φιλόλογος από το Δήμο Λέρνας, ο κύριος Ξενάκης Γιώργος, εργάτης από το Δήμο Άργους, ο κύριος Πέτρου Πέτρος, φυσικοθεραπευτής από το Δήμο Ερμιονίδας, η Σιαλή Μπακούρη Δήμητρα Τελειόφυτη Πολυτεχνείου Πάτρας από το Δήμο Άργους, η κυρία Χατζοπούλου Αγγελίνα, πτυχιούχος πολιτικών επιστημών από το Δήμο Ναυπλίου.